Ίδρωσα σαν βρύση στο γυμναστήριο, άρα έκαψα λίπος. Έτσι δεν είναι? Είμαι ο Τρόφης, detective διατροφής και σήμερα εφίδρωσης. Φάκελος νούμερο 3. Ο υδρότας. Η κατηγορία: όσο πιο πολύ υδρώνεις, τόσο πιο πολύ λίπος λιώνει. Ακούγεται λογικό. Αλλά ισχύει? Στοιχείο πρώτο. Ο υδρότας δεν είναι μετρητής λίπους. Είναι το κλιματιστικό του σώματος, σε δροσίζει όταν ζεσταίνεσαι. Κάτσε σε μια σάουνα 10 λεπτά. Υδρώνεις ποτάμι και σώσο κι ένας καναπές. Τρέξε στο κρύο. Μπορεί να κάψεις λίπος σχεδόν χωρίς να υδρώσεις. Και το πιο ύπουλο κόλπο, η ζυγαριά μετά το γυμναστήριο όντως πέφτει. Αυτό όμως δεν είναι λίπος. Είναι νερό. Πίνεις ένα ποτήρι και το χαμένο κιλό επέστρεψε. Δεν ξαναπάχυνες, ενυδατώθηκες. Αλλά plot twist, ο υδρότας δεν είναι εντελώς άχρηστος. Γιατί συχνά? Όχι πάντα. Υδρώνουμε περισσότερο όταν πιέζουμε περισσότερο. Άρα κάτι μαρτυράει, απλώς όχι αυτό που νομίζεις. Και η προσπάθεια, όχι ο υδρότας. Ο υδρότας είναι ο καπνός. Η φωτιά είναι η κίνηση. Εδώ είναι η παγίδα, η ζώνη εφίδρωσης και οι αδιάβροχες φόρμες που τάζουν κάψε λίπος υδρώνοντας. Το μόνο που κάνουν είναι να σε στίβουν σαν σφουγγάρι. Χάνεις νερό, όχι λίπος. Και αφυδατώνεσαι. Ώρα για την ετυμηγορία. Χτύπα τη σφραγίδα, Τρόφη. Μύθος. Με αστερίσκο. Ο υδρότας δεν είναι η απόδειξη ότι δούλεψες. Είναι η απόδειξη ότι ζεστάθηκες. Ο κανόνας του Τρόφη. Μέτρα την προσπάθεια, όχι τον υδρότα. Πόσο κινήθηκες, πόσο κράτησες, πόσο δυνάμωσες. Και ξέχνα τη ζυγαριά αμέσως μετά. Κοίτα την τάση σε εβδομάδες, όχι το νούμερο μετά τον υδρότα. Το λίπος φεύγει αργά, με σταθερό έλλειμμα και κίνηση που κρατάει, όχι με μία υδρωμένη μέρα. Συμπέρασμα. Ο υδρότας αθωώνεται. Η ζώνη εφίδρωσης, αυτή που σου τάζει λίπος και σου δίνει αφυδάτωση, καταδικάζεται. Τρίτος κρατούμενος, δίπλα στο τσιμπολόγημα και τη μονοτονία. Το κελί αρχίζει να έχει παρέα. Η κατάθεσή σου. Πού ίδρωσες πιο πολύ εντελώς τζάμπα? Γράψ' το στα σχόλια. Ο detective δεν κρίνει. Καταγράφει. Επόμενος φάκελος. Οι θερμίδες είναι όλες ίδιες. Το ντουλάπι των μύθων είναι φίσκα. Κάνε subscribe να μην το χάσεις.